Επαναλαμβάνω ότι αυτά είναι πλάνα που μετέδωσε πριν από λίγο τουρκικό κανάλι, κυρίες και κύριοι. Πλάνα που τράβηξε ερασιτέχνης πάνω από μια ταράτσα και μας δίνει μια εικόνα για το τι έγινε ακριβώς εχθές στην πλατεία, χθες το απόγευμα, στην πλατεία Ταξίμ. Άδειες συμπλοκές μεταξύ Τούρκων αστυνομικών και Ελλήνων φιλάθλων, οι οποίοι Μανώλη φίλαθλοι αποχώρησαν μετά οδικώς και έφτασαν στην Αθήνα. Ασφαλείς τουλάχιστον, δεν συνελήφθη κανείς. Όχι, ευτυχώς δεν συνελήφθη. Υπήρξε ο τραυματισμός ενός φιλάθλου του Παναθηναϊκού και ενός Τούρκου, αλλά πρέπει να πούμε ότι βάσει των μαρτυριών που ακούσαμε και από τους Τούρκους αλλά και από Έλληνες, έγινε κυριολεκτικά πετροπόλεμος στην πλατεία Ταξίμ για κανένα 2 λεπτά εκεί στην περιοχή. Και αυτό φυσικά τρόμαξε και τις αστυνομικές δυνάμεις και γι' αυτό το λόγο τους έβγαλαν και από την πίσω πόρτα, διότι σίγουρα οι Τούρκοι μετά από τον Πετροπόλεμο θα οργανώνονταν και καλύτερα και ίσως να υπήρχαν και χειρότερα επεισόδια. Και εδώ που τα λέμε, ευτυχώς επικράτησαν ωριμότερες και ψυχρεμότερες σκέψεις, γιατί θα μπορούσε να εξελιχθεί σε τραγωδία.